Δεν μπορούσα να με σταματήσω εδώ. Τώρα εδώ πέρα είναι δύσκολο βέβαια, με ένα χέρι να οδηγάω, αλλά θα κάνω ό,τι μπορώ για να δεις τη διαδρομή, γιατί είναι καταπληκτικά. Θα πέσει το κινητό μάλλον, αλλά όσο κρατήσει δεν μπορώ να το κρατάω με το χέρι, δυστυχώς. Πάμε. Γαμίσου. Τέλος πάντων. Μας είναι ό,τι βλέπετε. Πάμε προς Χάνια. Αυτός ο δρόμος είναι για ραλί, δεν είναι για κανονικά τέτοια. Πανικός, πρέπει να έχεις πάνω από 4.000 στροφές για να το ανέβεις. Ωραία, καλά. Φεράτσα. Αρχές και δροσίζει αρκετά. Είναι υπέροχα. Λογικά στα Χάλια πρέπει να έχει καμιά 12 βαθμούς, μπορεί και 9, γιατί εκεί πάνω είναι χιονοδρομικό. Απόσταση για να μπορούμε να απολαμβάνουμε τη φύση. Εσείς τώρα βλέπετε ουρανό, δεν πειράζει. Ωραία είναι το θέμα. Έστω ότι είστε ξάπλα και απολαμβάνετε από το αυτοκίνητο τη διαδρομή. Βέβαια θα ζαλιστείτε, γιατί όλες τις στροφές έχω ζαλιστεί που οδηγάω, αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Εδώ έχει όλα πηγές στο δρόμο. Που εισέρχονται από τα Χάλια, παγωμένες. Ρε πουντάκι, ούτε Lancia Integrale δεν υπάρχει έτσι. Γαμιώντας. Το γάμισα σήμερα, το έκανα test drive. Πάνω από 2,5 ώρα πιάνει αυτό. Λίγο τα καλώδια θέλουν έτσι σημάζεμα. Και γαμάει, πάει σφεντώνει. 80.000 χιλιόμετρα μόνο. Μόνο εδώ, δηλαδή στρωμένο, είσαι σε πνεύμα στρωμένο. Γιατί PSV κατουστάρα πάντα, τα λαδάκια του κάθε καλοκαίρι και κάθε χειμώνα. Λάστικα τώρα θα βάλω Michelin καινούρια, 4 seasons. Θα το φτιάξω, θα το βάψω, θα το κάνω μόνος μου. Αυτό θα πουλιέται 3.000 μέσα στο νερό. Θα το κρατήσω. Περιμένω 1.000 ευρώ τώρα, θα πάρω μια μηχανή. Αυτό θα είναι stand-by, δεν θα έχει εδώ χιλιομετράκια. Όλο το καλοκαίρι θα οδηγήσω τη μηχανή. Και θα είμαστε μια χαρά. Σφινώνω, ακούτε.
Και έχει πρόβλημα κιόλας. Θα μου αφήσει, γάμισα μου. Δεν πειράζει, κάπου θα μείνω. Δευτέρα πάλι. Ωραία τα λάστιχα. Έλα μια τρυπούλα εδώ και δεν πρέπει. Αυτό είναι. Από τα λάστιχα. Ωραία πάλι. Σκοτωθώ όμως. Γιατί λάστιχα δεν έχω καλά. Πρέπει να τα αλλάξω. Εντάξει δεν πάω. 40 πήρα. 60 είναι τόσο απότερες στροφές. Σπινιάζει τα μάτια. Πότε θα μας βάλει ο Μητσοτάκης στα καμημένα τα 1.000 ευρώ που περιμένω. Από το Πάσχα είπα θα τα βάλω, πριν από το Πάσχα. Και δεν έχω λάστιχα το μαλάκα. Για να κάνει προεκλογικό αγώνα το μουνόπανο. Στο διάλογο εκεί. Άρα λέξη. Αλλά εξηγήσει 30.000 κόσμου μου Μητσοτάκη γάμιας. Στο διάλογο που είστε να φύγει. Να φύγει μήπως αυτή η Ελλάδα σωθεί. Γιατί αλλιώς γαμεύσαμε. Να βγει ο Κασιδιάρης και θα γίνει νέα δημοκρατία για αυτούς. Και νεράκι όλους και στράμε κάνουμε. Αμάν αυτό το πίνει. Γι' αυτό έχει ανάβαση πορταριάς. Γιατί είναι για μισέτα, για ραλί. Και από το πούντου ραλί το έχω κάνει. Δευτέρα. Πέταλο πάλι. Στη στροφή αριστερά. Ξανά στη στροφή αριστερά. Πάει. Μπροστά μου. Καλά. Είναι πίσω. Και άπαρθια μας. Τι είναι Αλφα Ρωμαίο. Αλφα Ρωμαίο φαίνεται. Και άπαρθια του πάει Λαντίο μαλάκας. Δεν ξέρω τα δικά τι θέλει να περνάει. Είναι επικίνδυνη έτσι όταν πάτε. Αυτός βέβαια μπορεί και με τρίτη να πάει άνεδα, γι' αυτό πάει η σακότα. Ναι, εγώ άμα βάλω τρίτη και δεν πάω με χιλιόμετρα, την γάμισα. Ελπίζω το βίντεο να συνεχίσει να παίρνει. Ο φακός είναι τέτοιο αναμένος, αλλά δεν ξέρω τι κάνει. Άμα πατάει φρένο στις στροφές. Κάμια γυναίκα είναι που ξέρουμε τι πάει, φοβάται. Ή άντρας ή μη. Αθηνιάς μου. Βλέπει πρώτη φορά πήγε. Μου κλωτσίσει το αμάξι να περάσει. Κλωτσίσει. Αυτό δεν κλωτσάει. Ωραία μου έχω το και κανόνια.
καλέ. Δεν μας καθυστερεί τώρα. Τους περνάμε αυτούς που μας καθυστερούν. Αυτούς που δεν βλέπουν, που είναι επικίνδυνοι να πατήσουν φρένο με κάθε λαγό που θα δουν, ας πούμε, και δεν ξέρουν που θα πάνε. Αυτούς τους περνάμε. Και μετά πάμε Κυριλένα, όπως πάω τώρα. 20 χιλιομετράκια. Δεν τρέχω. Απλώς περνάω αυτούς που με καθυστερούν και πατάνε φρένο, ξανά μπροστά, ξανά μανά, και μου κάνουν την οδήγηση δύσκολη. 50 χιλιομετράκια στην κατηφόρα. Με τρίτη. Ούτε καν πατάω τέτοιο. Μόνο του πάει, χωρίς γκάζ. Λίγο εδώ πέρα. Στις στροφές λίγο γκάζι για να αυξάνει την πρόσφυση. Όσοι βλέπετε Φόρμουλα 1 και ραγί και αυτά, το ξέρετε. Γιατί είναι στα πέταλα αυτά. Αυτό είναι. Την ξυδάρα. Μες στη φύση. Ωραία. Καλή επιλογή σήμερα να έρθουμε. Δεν κουράστηκα. Πάω για ύπνο τώρα. Χαλιτά μεγάλα. Ωραία εκδρομή. Μία και δύο δάμε πόλη. Όχι ρε, πούστη. Σου μαλάκες, ρίξαν πίσα τέτοια ώρα. Πούστιδες γάμο το σπίτι τους. Μαλάκες ρε, πούστη. Ρίξαν πίσα σε όλο το τέτοιο, πιλιορίδες. Σε όλο το μήκος του δρόμου. Και τότε εγώ νομίζω ότι ήταν πίσα μέρες. Τώρα φρέσκια. Ανταλλάστηκε. Ρε λαδάρα γάμο το σπίτι σου γάμο. Θα τα λέω, δεν με νοιάζει. Δεν μπορεί να μην το βίντεο να μην το κάνω. Δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν με νοιάζει καθόλου. Τι θα πούνε, παλαβός, τώρα τα βλέπω στραβά. Όχι, δεν είναι στραβά. Κάτι λακκούφες μέχρι να πάω στο χορευτό. Πώς δεν το σπάσε το αμάξι. Το γάμισε το σπάσε. Δεν με παρολάψω. Χαλαρά, 50 χιλιομετράκια και τα αφήνω τώρα να πάει. Κάνει φορά πέρα. Για να με πάω από Χάνη. Έχει τα διάλα. Έχει τα διάλα. Πολλοστροφές, δρόμοι κλειστράνε. Με πρώτη Δευτέρα που μόνο πας. Ενώ εδώ τώρα, Τρίτη, ασφαλτωμένος ο δρόμος. Από μιλιές παιδιά. Καλά νερά, μιλιές, τσαγκαράδα, αργαλαστή τσαγκαράδα, Ζαγορά και μετά πηγαίνετε προς τα κάτω. Και προς τα κάτω μετά προσέχετε τις τέτοιες, τις λακκούδες. Οι χωρικοί δεν σταματάνε τον κόλλο τους. Δεν πάνε, έρχονται από τέτοιο, από ανηφόρα ή κάτι φόρα. Δεν σταματάνε, θα σε τρακάρουν, άτε. Και πάνε με 70-80 χιλιόμετρα, γιατί ξέρουν ότι το αμάξι ζορίζεται γι' αυτό. Και κάνει βενζίνη. Δεν υπολογίζουν κανέναν ξένο. Στο δικό τους το χωριό θα πάνε όπως θέλουν αυτοί. Παρκάνουν στον δρόμο, σε πεζοδρόμια πάνε και αυτά και κλείνουν ολόκληρο το τέτοιο. Θέλει προσοχή. Ιδίως τέτοια εποχή που ξέρουν ότι δεν έχει κόσμο. Μετά τον Ιούνιο, εντάξει, κάπως καλύτερα βέβαια, τον Αύγουστο φορτώνουν τα μήλα στην καρότσα, είναι 3 τόνους το τέτοιο, το φορτηγό, και πάει με 80, γιατί ξέρουν ότι έχει ανηφόρο. Όρνος, άκρος, ο απορτικός. Άντε γάμισο. Βήθιος κιόλας. Φτερά. Μες και παίζω βραδύ. Θα υπολογιστεί. Ανάβαση πορταριάς. Σιγά πάω πορταριά. Αντί μου τα λάστιχα χάλια. Εδώ πέρα
μεγαλύτερη. Όλες τις τροφές είναι τέτοια. Ξέρω ότι άμα βλέπετε το βίντεο αυτό θα είναι ζαλιστή, είμαι σίγουρος. Που βλέπετε το ουρανό. Τώρα θα μου πείτε, ηλίθιο είμαι, βλάκα βαλατζέ που λέει ο Ισόπουλος. Ξεκίνησα να πάω για μπάνιο στις πλάκες, με το μαγιό είμαι, χωρίς μακρύ παντελόνι, χωρίς τίποτα, και έφτασα Άγιο 40, χορευτό και Ανιάνι. Γιατί μ' άρεσε. Συνέχεια λέω, εντάξει, τι θα πάθω. Πολύ πολύ, έχω κάποια λεφτά στο πορτοφόλι, άμα κάπου δω ότι βρέχει τέτοιο, ρεκλοπόδρα, γιατί είχε πει για βροχές, θα μείνω και θα σε ένα σπιτάκι, φιλοξενίζω, ξέρω εγώ τι θα μου κάνω. Και θα μια ημέρα που θα γίνει, αλλά ευτυχώς έφυγα 1 η ώρα παρά, τώρα είναι 1:30. Μισή ωρίτσα οδηγάω περίπου 18 χιλιόμετρα, κάσα 9,5. 98. Πόσο οδηγάω. 35 χιλιόμετρα έχω κάνει. Μισή ωρίτσα. Από τον Αγιάννη, μισή ωρίτσα. Άντε ακόμα μισή. Άιντε μαλάκα. Ακόμα μισή μέχρι τον Βόλο. 2 η ώρα, 2,5. Έχω φάει κιόλας. Έτοιμος είμαι, καφέδες έχω πιει. Κάνω ένα δουζάκι. Πέφτω. Αυτή είναι ζωή. Η Άννη Τσούτρα, αυτή είναι ζωή. Λέγκα τέλο. Έτσι θα ζήσουμε από εκεί πέρα. Να είμαστε καλά μόνο. Άμα έχω συνεργάτη σαν τον Γιάννη τον Τσούτρα, τέλος. Το καλύτερο παιδί, το καλύτερο μυαλό που ξέρω, καθηγητής αυτός πληροφορικής, βοηθός καθηγητή, είχε αριστεύσει αυτός, υποτροφία στην Αμερική, όπως εγώ, τα ίδια όπως εγώ. Μόνο που είχε πάει ένα χρόνο στη σχολή πριν και τον είχα βοηθό. Μετά γίναμε και μαζί καθηγητές. Κάναμε πολύ παρέα, παίζαμε μπάσκετ στην ίδια ομάδα, ερχόταν στο σπίτι μου, άραζε. Τι ωραία χρόνια περάσαμε, πηγαίναμε μαζί πιτσαρία μετά από καθένας μαθήματος. Αυτός ήταν δεύτερο έτος και έκανε συνέχεια παρέα με το δικό μας τμήμα. Το είχε λατρέψει, γιατί έκανε παρέα με μένα, με τον αδερφό μου και με κάποια άλλα παιδιά. Ήρθε στη δικιά μας ομάδα μπάσκετ, γιατί γούσταρε το τμήμα. Γίναμε πολύ καλοί φίλοι. Κατέβηκα Αθήνα το 2009, με στήριξε πάρα πολύ. Μου έδωσε στικάκι δωρεάν, γιατί το είχε από τη δουλειά του, και έπαινα στο ίντερνετ και έψαχνα για δουλειές αυτά. Βέβαια δεν υπήρχε τίποτα. Χάζευα στο Facebook και αυτά. Δεν χάζευα, δούλευα φυσικά. Τέλος πάντων, για άλλους είναι χάζευα. Το Facebook για μένα είναι δουλειά. Με στήριξε πάρα πολύ σε μετακόμιση και όλα αυτά. Βέβαια δεν μετακόμισε τελικά, γιατί δεν υπήρχε σάλιο. Του δουλειά είχε να με βάλει πουθενά. Αλλά με στήριξε πάρα πολύ. Βγήκαμε έξω, δεν είπαμε. Πήγα στη δουλειά του. Πάντα έχουμε επαφές, Facebook και αυτά, τηλέφωνα. Δεν έχουμε χαθεί ποτέ. Τώρα θα πάει η καρδίτσα, θα περάσει από Βόλο, θα έρθει στο σπίτι. Θα στήσουμε την εταιρεία, την πλατφόρμα μαζί. Είναι ήδη στημένη δηλαδή, απλώς να τη στήσουμε και παρέα λίγο, να ξέρω τι κάνω. Και από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο full. Το καλοκαίρι όλο θα γυρίσουμε όλη την Ελλάδα για να πάμε σε όλες τις περιοχές για τέτοιο, για TripAdvisor, για να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, και θα βάλουμε όλα το τοπίλιο
μέσα και όλη την Ελλάδα, όπου πάμε. Εντάξει. Θα τη βάλουμε στο blog μέσα, θα έχουμε e-shop, θα έχουμε TripAdvisor και απλώς θα πηγαίνουμε δωρεάν. Δηλαδή, θα πάρουμε τηλέφωνο στην Κρήτη και θα λέμε έχω βάλει στο blog μου τόσο. Από τότε σου έχουν έρθει μέσα στο blog μου 30-40 άτομα. Ποιοι, αυτοί. Ωραία. Θες να συνεχίσουμε? Ναι. Οκ. Απλώς το να συνεχίσουμε, εμείς δεν θέλουμε λεφτά, θέλουμε να ερχόμαστε ας πούμε εκεί πέρα, να σας γνωρίσουμε και αυτά και να έχουμε δωρεάν. Ναι, τι του κοστίζει αυτό, τίποτα. Off season, που θα είναι όλα τα δωμάτια θα είναι άδεια, θα πηγαίνουμε εμείς θα μένουμε με ένα λαπτοπάκι και τα κινητά μας και θα κάνουμε τη δουλειά από εκεί. Θα γυρίσουμε όλη την Ελλάδα έτσι φέτος το καλοκαίρι. Ξέρω, σας φαίνονται βλαμμένα γιατί ότι είμαι αλλού. Ευτυχώς ο Γιάννης τουλάχιστον καταλαβαίνει. Δηλαδή αυτά τα έχει κάνει και ο Γιάννης, ας πούμε. Ξέρει, τα ξέρει όλα, είναι IT, είναι. Τι να πω, γαμώ τους προγραμματιστές. Δηλαδή τέτοιο προγραμματιστή για αυτά δεν ξέρω, τους καλύτερους από μένα είναι την αρφό μας. Γι' αυτό κάναμε παρέα. Μιλούσαμε με άλλο κώδικα. Δηλαδή αυτά που βλέπετε τώρα, εφαρμογές που δεν τις είχαμε φτιάξει εμείς από το 92 σε Unix, γιατί δεν υπήρχε Windows τότε. Ο μεταφραστής ο αυτόματος τώρα σιγά την εφαρμογή, ή αυτό που είναι στο Big Bang Theory, που φωτογραφίζεις μια εξίσωση, σου λέει ποια εξίσωση είναι. Σιγά τα ΟΑ, image Google, ας σας το λέω απλώς. Πας στο Google, βάζεις ένα image, ένα JPG που κατεβάζεις, η οποία θα είναι μια, ας πούμε, εξίσωση 3x1 ή το π ή το τέτοιο. Στο μεταφράσει σου λέει αυτό είναι το π, σιγά το τέτοιο. Πανεύκολο. Αυτά τα κάναμε εμείς τότε. Δηλαδή κάτι σαν και εμάς στήσανε τα Windows αυτά. Πήγε και έτσι, ας πούμε, εντάξει. Ήμουν πιτσιρικάς, εγώ τα σπούδαζα τότε, έφτιαχνα αυτό στα Windows. Και δεν τα πρόλαβα. Αλλιώς θα με πάει Αμερική με τον Γιάννη. Αλλά για να πας Αμερική τότε ρώτησα, ήθελε 10.000 ευρώ το μήνα για τις σπουδές. Δηλαδή, μας δίνανε τότε υποτροφία, αυτοί που γίνανε καθηγητές, βοηθοί καθηγητών και καθηγητές, να πας στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια που ήταν Control Data, αν θυμάμαι καλά εκεί πέρα, ή Μασαχουσέτη, κάπου τέλος πάντων, και σου δίνανε κατευθείαν να πας στο δεύτερο έτος. Δηλαδή το πρώτο έτος το είχαμε κάνει ήδη. Δηλαδή τα 2 έτη τα δικά μας σου δυναμούσαμε την Καλιφόρνια στα ένα έτος. Έπρεπε να πληρώσεις λοιπόν 1,3. Πώς θα λέω εγώ τον πατέρα μου δώσουμε 10.000 ευρώ το μήνα? Πού θα τα βρίσκει? Θα πρέπει να δουλεύω. Θα μπορούσα να δουλεύω? Πώς θα σπούδαζα? Δεν ήξερα. Οπότε τότε τα αφήσαμε, δεν πήγαμε Αμερική, αλλά αυτά που κάναμε εδώ πέρα στην Ελλάδα ήταν σαν 2 πανεπιστήμια της Αμερικής, με τα δοκτορά και με πώς το λένε, με τα πτυχιακά. Ο Γιάννης δούλευε σε εταιρείες που έκανε πράγματα τα οποία τα κάνουν τώρα. Έφευγε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, το είχε πατήσει ακολιάτσου. Backup έκανε αυτόματα, έκανε τι να πω, τι εφαρμογές τώρα σιγά. Backup με TAR XVF. Αλλά όποιος το ξέρει δεν καταλαβαίνει. Οπότε με αυτό το παλικάρι τώρα ευτυχώς έμεινε χωρίς δουλειά. Χτύπησε τα πόδια και βέβαια πού να τον πάρουνε. Και έπαιρνε 1,5 χιλιάρικο. Ο Γιάννης που παίρνει 7 τώρα άνετα στην Ευρώπη. Τέλος πάντων, θα τα πάρουμε αλλιώς. Θα έχω μια δουλείτσα. Θα έχει μια δουλείτσα στην Αθήνα, ίσως να δημιουργείται έξοδο. Και θα τα παίρνουμε μέσα από το ίντερνετ. Αυτό βέβαια δεν πρέπει να τα λέω. Αν το πείτε δεν θα βγει. Αλλά εντάξει. Ή θα βάλω μουσική. Εκεί που πρέπει να λέω αυτά. Ή πιπ. Θα δω πώς θα κάνω. Σε κάποιον editor. Άδειος ο δρόμος. Κουράστηκα τώρα. Σταματάω.
σου γιατί θα μου πω μήπως και ο Μευτήρα τρίτα μου τσάκι ηλιές δεν μου σε αυτή Βόλο αυτές σε κάνω Βόλο το πούστη ξεχάσουμε εδώ που ξέραμε γάμο τους. Λέει ο άλλος, μιλιές, τσακαράδα. Πες ρε μαλάκα χορευτό, τσακαράδα, τάδε. Ή πάει από εδώ, λέει η άλλη. Εκεί που είναι τσακαράδα και θα πάει προς τους Μούρες, λέει, εσύ να πας από ανάποδα. Δεν Βόλο. Και πού ξέρω εγώ ότι είναι ανάποδα το Μούρες ο Βόλος. Βάλτε ένα Βόλο γάμο το κερατό, τόσο καιρό τις είχα τις πινακίδες. Τώρα γιατί. Το έκανα πάντα αυτό το ταξίδι με μηχανή, γι' αυτό με το αυτοκίνητο δεν βλέπω καλά τις πινακίδες. Και κάνω συνέχεια φρεναρίσματα και δεν τις βλέπω. Λογικά τώρα κατηφόρα πρέπει να βγαίνω Βόλο. Άμα με πάει στο διάλειμμα τη μάνα, με πάει από κάνα νερά, ξέρω. Είναι ωραία. Δεν πειράζει. Καλύτερα λίγο πιο μακριά και άνετο ταξίδι παρά, όπως μας έστειλε η ξαδέρφη μου. Πιο κοντινό δρόμο λέει από το Δρομοκό. Πού να ξέρω εγώ Δρομοκό και πάω Παναγία μου. Έβγαλε τάτερε μάλλον. Πας από το δρόμο και λιγότερη βενζίνη, πας πιο ομαλά και στα χιλιόμετρα είναι τέτοιο. Όταν θα πας με πέταλα συνέχεια, θα καίς ας πούμε το χιλιόμετρο 10 λεπτά παραδείγματος χάρη. Όταν πας σε ανοιχτούς δρόμους, το χιλιόμετρο θα καίς 5 λεπτά. Και άρα μπορεί να κάνεις τα διπλά χιλιόμετρα με την ίδια τιμή. Γιατί δεν ζορίζεις το αυτοκίνητο. Κάτω. Με τρίτη και πάει Σφεντόνα και τετάρτη θα βάλω. Τετάρτη. Σφεντόνα το αυτοκίνητο. Δεν χρειάζεται ούτε να τρέχω, ούτε τίποτα. Είναι χιλιόμετράκια, 60. Τετάρτη. Τετάρτη. Πού στο πήλιο. Κύριε λέει. Βγάζω και ταχύτητες. Δεν με πάει το μπουρδέλ. Παρόλο που έχει κατηφόρα δεν πάει. Είναι ίσωμα με ψηλοανηφόρα, αλλά φέρνει σαν κατηφόρα. Τρίτη. Τα σύννεφα είναι έτοιμα να βρέξουν, πιστεύω να προλάβω να φτάσω. Πάμε μάλλον από καλά νερά. Ομιλίες θα εργαλαστεί εκεί πέρα. Έχουν έρθω πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Και με το αυτοκίνητο, πού. Θυμάμαι όταν το είχα πάρει το αυτοκίνητο, τότε είχα επιτρέψει. Πάντα με τη μηχανή, με το Καϊλάρα, αλλά έλα ρε γάμο. Έκανα μαλακία, του τάφησα το Καϊλάρα. Μεγάλη μαλακία. Μεγάλη μαλακία. Το μετάνιωσα. Τι να πω, το ξαναφτιάξω ρε, που στη μηχανή έχει. Το ξαναφτιάξω, πάρω λάστιχα, πάρω τέτοια. Θα το ξαναφτιάξω.
τους. Να καταγραφιστούν για τα μπροστά τώρα, γιατί όσο χτυπάει η θρότας και να βάλει condition, χτυπάει ο αέρας απ' έξω. Αυτόν τον αφήνουμε να περάσει τη στροφή. Sorry, αλλά από τις στροφές στο μάκι μου είναι χάλια. Βάσκος. Βάλει μια γκόμενα. Πήγα να τη φιλήσω και έκανε το στομάχι μου μόνο του. Λέει μου Βάσκος. Σιγάρα, δεν ρεύτηκα. Στο στομάχι έκανα και εμείς. Ρε εκατοστάρα κυλαϊδάει, δηλαδή 2.200 αντί για ένα 800, ναι, αλλά πάει γαμιώντας. Άσε που αντέχει πιο πολλά χιλιόμετρα από την απλή, αλλά κανένας δεν ξέρει, είναι ακριβή, τι ακριβή. Βάλει να δεις πόσα χιλιόμετρα κάνεις με το 2. Λοιπόν, 30 και είμαστε στον δρόμο. 3/4 τίποτα ρε πούστη. Υγιές λέει, αργαναστή, ναύτος, ευθύνες. Τετάρτη. Τάκι δεν είναι να σημάσω, για να μην γιατί είμαι πολύ κουρασμένος. Είμαστε πολύ κουρασμένες. Βέβαια, γιατί ο κούρο που φαλάτε, αυτό θα δω το τέτοιο. Για να χαλαρώσω τώρα στο σπίτι. Μουστάκια. Το ροζ γάτο. Το ροζ γάτο με τον Παύλο, τον φίλο μου, ο οποίος θα είναι μάλλον ο τρίτος συνεργάτης, αλλά δεν το ξέρω ακόμα. Άμα δεν καταλάβει, δεν του λέει και μου λέει φράκα και τέτοια, θα τον πλακώσω. Το παρακαλάω από όταν γύρισα στο Βόλο να κάνουμε δουλειά. Και αυτός έχει φράκα. Δηλαδή, με το που φτιάχνει κάτι, τι φράκα θα βγάλει. Βρε μαλάκα, του λέω. Επένδυσε εκεί πέρα. Πάρε φθηνότερο αυτοκίνητο. Πάρε, τι παίρνεις, κομπιούτερ. Αυτός θέλει κομπιούτερ 2.000 ευρώ του χρόνου. Αντί να δίνεις 2.000 ευρώ, βρε καριόλι, κάνε τη δουλειά και πήγαινε εκεί πέρα και πες, ξέρεις τι, με τη δουλειά που θα σου κάνω θέλει 500 ευρώ τον πουλήσει το 2.000. Άρα πόσο σου μένουν στη τσέπη, πλάκα, 1.500. Είναι κέρδος 1.500 ευρώ, δεν μπορεί να το καταλάβει. Θέλει λεφτά τέτοιο μετρητά για να καταλάβει. Δεν καταλαβαίνει, γι' αυτό με το βαροφάκι δεν το καταλαβαίνουν, τη Δήμητρα. Τι θα είναι, βρε ηλίθιοι, θα είναι τέτοιοι. Λεφτά θα είναι, μόνο που θα είναι. Τι να πω, ρε πούστη. Τι να πω. Όπου τα θες θα ρευστοποιείς. Και εγώ τώρα που δεν θέλω ρευστοποιώ. Πάω και λέω πώς έχω στην τράπεζα. 10.000. Δώσα μου σε φράγκα. Το ρευστοποιώ. Αλλά γιατί να το ρευστοποιήσω. Εγώ το θέλω για να κινούμαι.
Πρέπει δηλαδή να παίρνει. Αυτό θα το πληρώνω σε λεφτά το μαλάκα. Το 10.000 εκεί πέρα μου κάνει δουλειά 10.000 ευρώ. Θα πάρω να γαμηθεί αφού έτσι νομίζω. Θα του κολλάω και ένσημα και να πάω να γαμηθεί. Ταρίφες. Αφού είναι ταρίφες, γι' αυτό ξέρει. Πόσα χρόνια τον παρακαλάω. Μιλάμε για μυαλό, Για μυαλό δηλαδή, σπάει αυτός παιχνίδια, σπάει ό,τι θες σπάει. Όλα τα παιχνίδια μας τα σπάγε. Μας έβρισκε τον τρόπο, ας πούμε, που τέτοιο και μας έλεγε άμα πας από εκεί, άμα πας από εκεί, το τελειώνεις. Δεν θέλω να το τελειώσω, θέλω να το παίξω. Μαλάκα. Θυμάμαι στο Λύκειο, δεν διάβαζε ποτέ. Βάζαν τεστ, δεν ξέρουμε να γράψουμε, έλεγαν οι άλλοι. Και λέει αυτός, δώσε μου τους τύπους, μόνο αυτό θέλω, σε ένα χαρτί και μετά θα σου τέτοιο. Και έγινε την άσκηση μέσα σε 10 λεπτά. Μιλάμε για IQ, για μισέτα. Και αυτός να μου βρει τον μπούτσο και να μου λέει λεφτά ρε μαλάκα, τι λεφτά θα βγάλει. Τι λεφτά, να μας κάνουν λέει comments, να μας κάνουν σχόλια. Άντε ρε μαλάκα που θα μας κάνουν comments και σχόλια. Άφησος. Αφέτε, μεσή ωρίτσα. 1 ώρα και 1 τέταρτο, δηλαδή με τρέξιμο ψηλό νορμάλ. Το περάσω τώρα και αυτό γιατί είναι Παναπίπας. Πρέπει να βρω μέρος. Πήγε μου κάνω τις στροφές. Ωραίο μέρος, αλλά αυτοί οι δρόμοι δεν τις κάνα λίγο πιο ευθεία, όπως στην Αγαλαστή. Παλιά και στην Αγαλαστή ήταν όλες στροφές. Το 90 το κάνανε, όχι 90, ναι. Κοντά τότε 90, κοντά τόσο 90 κάνω τον δρόμο. Ανοίγω το παράθυρο, υδρωμένο, σκουλιό, είναι γυαλί. Τετάρτη προσφυγό. Κατέλ, όταν φάμε το πήλιο είσαι κι εσύ τούρπου στα κιλά, να πούμε πως θα ανεβεί το πούντο, θα το φτιάξω. Να μην το τσάει όπως το τσάει. Λοιπόν, με φρένο και να πάνε κάποιο δεξιά τράχα. 40 χιλιόμετράκια. Έτσι θα πάω. Κάποιος θέλεις με το φρένο. Να πάω να κάνω κάθομαι το σκάω. Κάτι φορίτσα είχε. Να μου δεις το κόλλο. Η ώρα είναι 2 παρά 20. Καλά είπαμε, είμαστε μέσα στα πλαίσια. 2 ώρα ακριβώς είμαστε στο σπίτι. Αλλά κάνω 2 και 10. Δεν θέλω να τρελάσει, θα βγάλω. Παρασύρω μου συνέχεια γιατί πατάω. Είναι πολύ στροφή για αυτό να κάνω. Τριτούλα. Πάμε την Τετάρτουλα. Ωραία, μια χαρά με την Τετάρτη, κάτι φορά. Χωρίς γκάζι, πόδι στο φρένο. Αυτό είναι. Το δίνουμε λίγο στροφές. Λοιπόν, πάμε για καλά νερά τώρα. Μπούφα και τέτοια. Οι δρόμοι είναι όλοι έτσι. Άλλη φορά θα πάμε στα Γιάτες, να το δείτε εκεί που είναι ο Αλκίνος Ιωαννίδης. Θα πάμε Άγιο Λαβρέντιο, Λαβρέντης Μακεδίτσας, Λαβρέντης Γιαννέλος, από εκεί ήταν αυτοί όλοι. Είναι καταπληκτικά μόνο που είναι στροφές που είστε οι δρόμοι. Οπότε σήμερα είμαι κουρασμένος. Λοιπόν, βλέπετε, έχει καθρέφτες.
Δεν βλέπεις τώρα. Έχει καθρέφτης γιατί οι τέτοιοι είναι θεόστοι. Οι δρόμοι. Όλο καθρέφτης είναι παντού. Λοιπόν, από εδώ λέει Άφησος, τώρα μπήκαμε στην Άφησο. Φέτες είμαστε. Να το λεωφορείο. Άρα μισή ωρίτσα. Μισή ωρίτσα και λέω κινήσεις. Ωραία, πως τώρα αμάξια βαρπάτα μια πουλιά. Πάρε λίγο ένα Audi. Τον πατέρα μου. Γιατί λέει Audi σπέχει. Audi. Πάνω ένα Audi. 8.000. Θα δώσω αυτό. Με 3. Θα βάλω και δοσούλες. Μέσω τέτοιο. Θα φτιάξω μια μέσω. Και ελεγκτικές δόσεις. Σας τα λέω αυτή να μαθαίνετε. Για να καταλαβαίνετε τι είναι το bitcoin. Για τα νομίσματα. Που το bitcoin το αγόραζες με 1.500 και πήγε 36 και 60.000 ευρώ το bitcoin. Και όλος ο πλανήτης πήγε να βρει τα παλιά bitcoin που είχε αγορασμένα να τα πουλήσει, αλλά είναι ηλίθιοι. Δεν παίρνανε, δώστε. Θα βάλω και πέντε. Μπράβο, την πουλά και την κυριλέ. Εδώ τα πω, πιο κάτω. Πάμε για καλά νερά τώρα. 70 χιλιόμετρα με 5. Μια χαρά πάμε. Ούτε σωρίζεται, ούτε τίποτα. Τη βενζίνη που καίει ελάχιστη. Όταν το πας με 5η στις 2.500 στροφές, 3, το αυτοκίνητο καίει πολύ ελάχιστα. Βέβαια εδώ παίρνει στροφές, λάμπτης. Γαμώ το σπίτι μου, γαμώ! Μας σκοτώσεις! Ηλίθιε! Σαπέρα παλάκα. Ηλίθιε! Πιλιορίτης, κι άλλος. Βέβαια αυτός εντάξει δεν είδε. Γι' αυτό. Δεν ξέρουν να δεν κάνουν και κολλιώτες. Σου λέει είμαι στο χωριό μου. 10 χιλιόμετρα. Και ο άλλος έρθει με 30-40 πες κάτω. Έτσι θα με γράψει στο Άργος. Βγαίνει ένα αγροτικό με 20 χιλιόμετρα. Περνάω και πατάω ίσα διπλή τέτοιο. Με σταματάει ο μπάτσο μου λέει πάτε διπλή. Λέω εσείς τον μπάτσο δεν λέω. Α, τι είναι τα παιδιά. Ξέρω εγώ δημοσιογράφος λέω. Εσείς τους βάζετε να πηγαίνουν τόσο τέτοιο λέω για να μας γράφετε. Κολόμπατς. Όχι όλοι, οι κολόμπατς. Οι κολόμπατς είναι κολόμπατς. Και ο κάδερφός μου που είχα εγώ τόσα χρόνια, διαμάτι παιδί, γι' αυτό το βάζανε. Άντε μην πω που το βάζανε, στα ανώτα κλιμάκια. VIP. Λοιπόν, γιατί δεν γάμω τα παιδιά να μου. Κομμάτο. Οι άλλοι τους κελαράδες εδώ μόνο να γράφουν ξέρω. Νόπανα. Τετάρτη. Ωραία. 80 πάει. Ξεχνάω και με Τετάρτη πάει 80. Μη βγεις, παλιόπουστα.
40 σήμερα και με τους καφέδες με αυτά κάνα 40, αλλά ευχαριστήθηκα. Είχα να πάω. Τη μάνα μου πότε πήγαμε τελευταίες διακοπές στο χορευτό που δεν είχα πάει. Καλά νερά είχαμε πάει, την πήγα την καημένη. Την έφτασα μέχρι και Άφησο με τη θεία μου πριν από 5-6 χρόνια. Εντάξει, καλά ήταν, και Άφησο μια χαρά ήταν. Γιατί στο χορευτό ζαλίζεται, δεν μπορούσε να πάει. Αν και ήθελε να πάει, τα μάτια της ήθελαν να ζαλιζόταν, δεν μπορούσε. Μέχρι Άφησο την πήγαινα ομαλά. Γιατί λέει ο άλλος ανοιχτά παράθυρα και κοντίσουμε. Με τα ανοιχτά παράθυρα τον αέρα που μπαίνει είναι σαν να καίω κοντίσιο χειρότερο. Οπότε βάλτε το κοντίσιο στο λάθο. Να τώρα εγώ ήδη έχω παγώσει. Θα το βάλω στο ένα και θα πηγαίνουμε και στα παράθυρα. Ή θα το έχω λίγο για να έρθει αέρας. Λίγο. Το προβολάκι. Όλα το φαγητό μας σκάσει. Εδώ είναι πάρα πολύ ωραία. Άρα με το μνημόσυνο του πατέρα μου, στην Πάλι Γιώργο. Θα πάω και από εκεί.
20 λεπτό να κάνω νερά. 2 παρά 10, είπαμε 2 και 10 με αυτή τη χαλαρή. Απλά μιλάω τώρα. Με χρόνια μου, σε κάνω νερά, θα περάσει καλά στην κόσμο. Ένα μπουζάκι να κάνω και πέσω. Λεχόνια είμαστε εδώ. Τα Λεχόνια είναι αφιτερία του Μουτζούρι, τον Άγιο Πηλίου, που νομίζω κάθε καλοκαίρι, αλλά προσέχετε, έχει και κανονικό κάρβουνο, δηλαδή μαγκάνιο, δηλαδή πώς το λένε, μαγκάλι, σαν το μαγκάλι. Κάθισα εγώ ο μαλάκας πίσω για να μην πιάνει ο καπνός. Ο καπνός όμως δεν πιάνει τα μπροστά. Πάει όλος πίσω και το ανέπνευσα και κόντεψα να πεθάνω. Πονούσε το κεφάλι μου, πήγε να σπάσει. Ευτυχώς έκανα εμετό. Έβγαλα όλο το τέτοιο. Ευτυχώς εγώ το αποβάλλω με εμετό. Είμαι... τέλος πάντων καταλάβαμε, με διάρρηση τέτοιο. Και βγάζω όλη την βρωμιά. Ευτυχώς. Γιατί έχω το ευαίσθητο στο μάχη. Και μόλις έκανα εμετό, λες και πήγα μετά σε ένα γάμο και χόρευα 2 ώρες. Γιατί το έβγαλα όλο. Προσοχή. Όσοι δεν ξέρουνε, Παναγία μου. Δεν ήξερα ο μαλάκας. Πήγα πίσω να με πιάνει και αρχίζω να ζαλίζομαι και δεν μπορούσα αυτό και να χαμογελούμε και να κάνω και να μην περάσει μάτι. Δεν μπορούσα να μην περάσει γιατί ήταν σε ένα γάμο. Μόλις τέτοιο είχα πάει με 2 φίλες μου. Τις πήγα στο σταθμό, γυρνάω στο σπίτι. Ένα άλλο σταθμό, μέναν σε έναν κάπου μαζί νομίζω, μέναν στο σπίτι. Μόλις έκανα αυτό το πράγμα, ευτυχώς η μάνα με έκανε συνέχεια με το, γιατί είχε συνέχεια για θέματα. Εγώ κάνω πολύ σπάνια, αλλά όσες φορές κάνω φεύγει όλο το βάρος. Ούτε που να είσαι σβέρκος τέτοιο το στήθος μπροστά, μόλις κάνω εμετό, αλλά κάνω, μιλάμε, ποτάμι. Βγάζω όλη τη βρωμιά του οργανισμού. Μην φοβάσαι να κάνω εμετό. Δεν είναι τέτοιο. Ότι και καλά κεφαλικό και αυτά. Εγώ ηρεμώ, μετά από 5 λεπτά είμαι άλλος άνθρωπος. Βγαίνει όλη η βρωμιά που έχετε το χλώριο, αυτά που μας ψεκάζουν, ναι, μας ψεκάζουν. Όταν θα το καταλάβει, τότε θα μάθει. Εγώ το έχω ψάξει. Μας ψεκάζουν. Βέβαια, το κάνουν για τις ειδικές συνθήκες τάχα μου. Δηλαδή, άμα είναι να έρθει κανένας τυφώνας, ψεκάζουν τα σύννεφα και δίνουν τέτοιο ένα υλικό, μου το έχει πει ο μετεωρολόγος, το οποίο διαλύει τέτοια τα σύννεφα. Ο τυφώνας αποφεύγεται, ναι, αλλά αυτό το υλικό όμως μετά με τη βροχή έρχεται κάτω. Και το παίρνουμε εμείς. Πώς το είναι το Τσέρνομπιλ. Το Τσέρνομπιλ ποιος το ανέπνευσε. Τι ήταν. Μακάρι πτωχή το πνεύμα. Και γύρω όλοι. Μάνα μου εκεί πάντα σε αυτό το δέντρο γύρω όλοι. Μακριά, αυτό είναι. Πήγα μακριά. Θα κάνουμε μια στάση στο Lidl. Ψωνίσουμε. Να πάμε σπίτι μετά να φτιάξουμε κάφε εδώ πέρα. Ωραία. Βέβαια εντάξει 50 ευρώ τώρα 60 που ξόδεψε παραπάνω. Δεν τα είχαμε, αλλά τα χρειαζόμαστε. Χρειαζόμουν αυτή την πληρωμή. Από εδώ και πέρα έτσι θα περνάω. Θα δουλεύω με το κινητό, όπου κάθομαι, θα ενημερώνω. Δηλαδή τι κάνω, τίποτα, ενημερώνω απλώς. Email και όλα αυτά. Και εδώ δουλεύω, ας πούμε, όταν είμαι στο σπίτι μέσα με air condition. Αλλιώς όλο πάνιο και τέτοια, τέλος. Πάει. Το σπίτι. Όλο έξω θα είναι. Η δουλειά όμως γίνεται και απ' έξω, αλλά κανένας δεν καταλαβαίνει. Δηλαδή, δουλειά καταλαβαίνει μόνο ένας όταν είναι κλειστό στο γραφείο
δουλεύει 8 ώρο και 9 και 10 και 15 ώρες, κολλάει ένσημα και του δίνουν ένα μισθουλάκο. Μόνο τότε καταλαβαίνει ότι δουλεύει κάποιος. Όταν δούλευα εγώ τόσα χρόνια μου λέγανε τεμπέλη, δεν δουλεύει. Πώς θες. Τώρα θα δείτε όμως. Τώρα θα δείτε ποιος δούλευε και ποιος δεν δούλευε. Φάλες όλοι. Γράμματα. Τι λεφτά έχει, φέρνει κουρίρ συνέχεια, εγώ στο σπίτι. Πώς σε βρεις τα λεφτά, αφού φέρε μαλάκες, οι κοκακόλες που να αγοράζονται στο σούπερ μάρκετ με 1,5 ευρώ, εγώ την αγοράζω με το ίντερνετ ένα και έχει το κουρίρ και μου τη δίνει. Δεν μπορεί να καταλάβετε. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, δεν είναι ηλίθιο. Και η μάνα μου έλεγε, έτσι έλεγε, πολύ κουρίρ έχετε, Δημήτρη, πολύ παραγγελίες κάνει. Ρε μάνα, δεν πάει στο σούπερ μάρκετ. Κάθομαι εδώ μέσα, αφού δεν θες να πάμε. Άρα πώς θα τα παραγγείλω. Ναι. Πόσο πηγαίνεις μάνα για αυτά τα προϊόντα που πήρα. Πολλά από 50 ευρώ, έχω πει στο 35. Δεν συμφέρει από ίντερνετ. Καταλάβαινε ρε παιδί μου, απλώς έπρεπε να σε εξηγώ πολλές φορές αυτά, γιατί όλες οι ηλίθιες τέτοια έλεγαν ο γιος σου ψωνίζει από εκεί. Σου δίνω όλα τα λεφτά, θα σου φάει τη σύνταξη. Θα σου κάνει, θα σου ράνει. Πόσο ηλίθιες, πόσο κακόψε. Σκατόψε και κακόψε. Ένας μας έφυγε και αυτό. Σίγας.
λίτα.